πιο δυνατή. Μπορείς. Αλλά να ξέρεις τη δικιά μου αγάπη Δεν θα στη δώσει, φιλαράκο κάνεις. Επειδή ξέρω όμως ότι είναι φίλος μου ήρθε αηδιασμένος και μου είπε, ρε φίλε, εγώ είμαι βουλευτής εδώ. Και αυτό το λέω για τον φίλο μου τον Κουκοδήμο, για τον οποίο είμαι υπερήφανος. Ο Κώστας Κουκοδήμος ήταν φίλος. Τιμώ και εκτιμώ τον φίλο μου γιατί θεωρώ ότι είναι έντιμος. Είναι φίλος μου λοιπόν, σου πληροφορώ. Όπως όλοι οι φίλοι. Ο φίλος του φίλου, τι συμβαίνει ρε φίλε, και ίσως και φίλοι μου να φοβήθηκαν. Ο κύριος Καραμίτσος, ο φίλος μου, και θα μείνω φίλος σου μέχρι τέλους. Ένα λεπτό να εξηγήσω γιατί είστε φίλος μου. Και έρχεται ο φίλος μου και μου λέει, έναν φίλο βουλευτή δεν θέλω να τον δω. Τι να κάνεις για το φίλο σου? Πόση υπομονή πρέπει να κάνεις για ένα φίλο? Ηλίθιε φίλε μου, όταν μου τηλεφώνησε φίλος μου, τραπεζικός υπάλληλος, φίλος μου προσωπικός, είναι φίλος μου, είναι αξιοπρεπής, είναι φίλος μου. Αγαπητέ φίλε, ο βουλευτής είναι πολύ φίλος μου. Ναι, ακούω τη φίλη μου την Έλλη τη Στάι. Θέλω να πω στο φίλο μου τον Λάκη τον Λαζόπουλο, γιατί αυτό που θα παίξω μετά τον ενδιαφέρει, αλλά το κάνω από αγάπη, γιατί είναι αυτή η απάντησή μου στο φίλο. Υπάρχουν φίλοι, Λάκη. Πες μου ποιος είναι ο φίλος σου, να σου πω ποιος είσαι. Η φιλία είναι πολύ μεγάλη υπόθεση.